Έναρξη εκδήλωσης αποκαλυπτηρίων. Επιμνημόσυνη δέηση. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστην τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίαση τας ασθενείας ημών εν και το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν τους ουρανείς, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων δοσιμη σήμερον και αύριο μη τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίε με τις οφειλέτης ημών και μη εις εν έγκυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, την ψυχήν του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον, φυλάτων αυτήν εις την μακαρίαν ζωήν την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυσιν σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και την ψυχήν του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν, και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και την ψυχήν του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος κοίσασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε την ψυχήν του δούλου σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερ αναπαύσεως της ψυχής του κεκοιμημένου δούλου του Θεού Διαμαντή και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό πάμπλη μέλημα εκούσιόντε και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτού, ένθα οι δίκαιοι αναπαύονται τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των ουρανών και άφεσιν των αυτού αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταργήσας, τον δε διάβολον καταπατήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος. Αυτός, Κύριε, ανάπαυσον την ψυχήν του και κοιμημένου δούλου σου Διαμαντή, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα πέδρα, οδύνη, λύπη και στεναγμός, παν αμάρτημα το παραυτού πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ έστιν άνθρωπος ως ζήσεται και ουκ αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια, ότι σύ η Ανάστασης, η ζωή και η ανάπαυσης και κοιμημένου δούλου σου Διαμαντή, Χριστέ ο Θεός ημών, εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός ελπίσιμον, δόξα Συ, ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων, ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάσε εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Πρεσβείες της Παναχράντου αυτού Μητρός, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Εδόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου Τετραημέρου Φίλου του Χριστού Λαζάρου,
και την ψυχήν του εξημών μεταστάντος δούλου αυτού διαμαντή, εν σκηνές δικαίων τάξη, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και με τα δικαίων συναριθμίσε. Αυτόν μεν συγχωρήσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτού η μνήμη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Γι' αυτόν αρκετοί από την οικογένεια του Διαμαντή, όπως οι 4 ετών αδερφοί του Χαρίκλια. Ένας θείος του που υπηρετούσε στη διεύθυνση επικισμού Δράμας, τους μιλά για τα όμορφα χωριά βόρεια της Δράμας που έχουν καλό και υγιεινό κλίμα. Εκεί έτσι εγκαθίσταται στο σιδηρόνερο. Εκεί αναδεικνύεται η ηγετική φυσιογνωμία και η ιδιωτική προσφορά του πατέρα του, γεγονός που εκτιμούν οι κάτοικοι του χωριού, επιλέγοντές τον για 4 συνολικές τετραετίες ως πρόεδρο της κοινότητας. Ο Διαμαντής, 5 χρόνια μετά την εγκατάσταση της οικογένειας στο σιδηρόνερο, είδε για πρώτη φορά το φως του κόσμου. Τρίτο παιδί μεταξύ 6 αδερφών. Τη Χαρίκλια, την Έλλη, το Γιάννη, ο ίδιος, το Ρίγα και το Βύρωνα. Μετά την αποφοίτηση από το Δημοτικό Σχολείο του χωριού, φοιτά στο Γυμνάσιο της Δράμας. Ακολουθεί η Παιδαγωγική Ακαδημία Θεσσαλονίκης και στη συνέχεια αρχίζει η ωραία περιπέτειά του ως δασκάλου σε διάφορες πόλεις και χωριά. Περιστεριά, Καλύφιτο και Παρανέστη Δράμας, στην πόλη της Δράμας και μετά στη Θεσσαλονίκη. Διετής μετεκπαίδευση στο Μαράστιο Διδασκαλείο Δημοτικής Εκπαίδευσης και η αποφοίτησή του από το Πάντιο Πανεπιστήμιο. Γίνεται επιθεωρητής δημοτικών σχολείων στην περιοχή Γιαννιτσών, αποσπάται στην κεντρική υπηρεσία του Υπουργείου Παιδείας, επιστρέφει στα Γιαννιτσά και στη συνέχεια στις περιοχές της Ηλιούπολης και της Κηφισιάς. Το 1983 συνταξιοδοτείται μετά από 34 χρόνια υπηρεσίας. Μέλος του ΔΣ της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών για 25 χρόνια, από το 1985 μέχρι το 2011. Από το 2005 αποσύρεται στο χωριό όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε, το Σιδηρόνερο. Κατά την 25ετή θητεία του στην Επιτροπή Ποντιακών Μελετών υπηρετεί ως Γενικός Έφορος και Αντιπρόεδρος με αυξημένες υποχρεώσεις και ευθύνες λόγω μακράς απουσίας του Προέδρου στη Θεσσαλονίκη και στην Κύπρο. Κατά γενική ομολογία ανταποκρίνεται με απόλυτη επιτυχία σε αυτές τις υποχρεώσεις και ευθύνες. Όλα αυτά τα χρόνια το κτίριο της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών έγινε το δεύτερο σπίτι του. Από το μουντό διαμέρισμα της Κολοκοτρώνη 25 στο γιαπί της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών, όπου στην αρχή υπήρχε μόνο το υπόγειο και το ισόγειο, ενώ με συνεχείς αγώνες και προσπάθειες, στις οποίες πρωτοστατεί ο ίδιος, σιγά σιγά κτίζονται και οι υπόλοιποι όροφοι με αποκορύφωμα τη δημιουργία του Μουσείου Ποντιακού Ελληνισμού. Περισσότεροι από 20.000 τόμοι του αρχείου του Πόντου, που μέχρι τότε ήταν διασκορπισμένοι σε διάφορες αποθήκες, συγκεντρώνονται με δικές του προσπάθειες και τοποθετούνται ταξινομημένοι στο υπόγειο του κτηρίου της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών. Με συνεχείς προσπάθειες αλλά και επιδέξιους χειρισμούς, κατορθώνει να συγκεντρώσει πόρους για την καλύτερη και αποτελεσματικότερη λειτουργία της Επιτροπής. Είναι δε χαρακτηριστική η μεγάλη προσφορά των αδερφών Σουμελίδη, 30 εκατομμυρίων δραχμών για το Μουσείο και 50 εκατομμυρίων δραχμών για το αποθεματικό της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών. Αξίζει να τονιστεί ότι οι δωρητές στη σχετική πράξη δηλώνουν ότι έχουν εμπιστοσύνη στον Διαμαντή Λαζαρίδη, ενώ είναι βέβαιοι ότι θα τα διαχειριστεί με τον καλύτερο τρόπο για το καλό της Επιτροπής. Γνωστοποιεί το έργο της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών στέλνοντας τις εκδόσεις στα πανεπιστήμια και την Ακαδημία Αθηνών, γεγονός που συντέλεσε στην βράβευση τελικά της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών από τη δεύτερη. Δεν είναι μόνο σεμνός και ακούραστος εργάτης. Έχει μελετήσει σε βάθος και είναι εξαίρεστος γνώστης της ιστορίας του ποντιακού ελληνισμού.
Σημαντικό είναι το επιστημονικό του έργο, όπως ο πλαρχηγός Σάββας Παπαδόπουλος, τα δημοσιεύματα του περιοδικού Ξενοφάνης, η Μονή και το Ιεραδασκαλείο Προσάρεως του Πόντου, ο Άνθιμος Παπαδόπουλος, με αποκορύφωμα τη μονογραφία του «Στατιστική πίνακες της εκπαίδευσης των Ελλήνων του Πόντου 1821-1922». Ένα μεγάλης αξίας έργο 560 σελίδων που δημοσιεύτηκε στο Αρχείο Πόντου το 1988. Πρόκειται για ένα εγχειρίδιο με ένα τεράστιο πλήθος στοιχείων που αναφέρονται στην εκπαίδευση των Ελλήνων του Πόντου, το οποίο έδωσε την ευκαιρία στους επόμενους ερευνητές να χτίσουν νέες μελέτες στηριζόμενοι σε αυτό. Η προσφορά του στην Επιτροπή Ποντιακών Μελετών συμπυκνώνεται στις φράσεις «μακροχρόνια στενή παρουσία», «συνεχής και ανιδιοτελής προσφορά», «αγώνας και αγωνία για τη συνετική βελτίωση των συνθηκών λειτουργίας της και αφοσίωση στο στόχο με αγάπη, πάντοτε σαν απλός στρατιώτης, χωρίς να επηρεάζεται από μευσημερίες και άδικες συμπεριφορές απέναντί του». Με το έργο του απέδειξε ότι σεβάστηκε το παρελθόν, τίμησε το παρόν και άνοιξε θετικές προοπτικές για το μέλλον της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών. Τέλος, ήταν μέλος σε διοικητικά συμβούλια του Πανελληνίου Συνδέσμου Ποντίων Εκπαιδευτικών και το τελευταίο διάστημα πρόεδρος της Ελεγκτικής Επιτροπής του Συνδέσμου και ένα από τα δραστήρια μέλη του. Ο Διαμαντής άφησε την τελευταία του πνοή την Κυριακή 29 Σεπτεμβρίου 2019 στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός στην Αθήνα, όπου και νοσηλευόταν τις τελευταίες μέρες μετά το ατύχημα που είχε στην αυλή του σπιτιού του στο Σιδηρόνερο πριν από ένα μήνα. Λίγο μετά την επιστροφή του από το ταξίδι που πραγματοποίησε με τον φίλο του εκπαιδευτικό Βασίλη Χατζηδεδωρίδη στη Πατρό Αγή, τον Πόντο. Ως εκλεγμένος Δημοτικός Σύμβουλος Σιδηρονέρου, αισθάνθηκα ότι είναι χρέος μου η Δημοτική Αρχή να συμβάλλει και να προσφέρει ελάχιστο φόρο τιμής στη μνήμη του. Η αναζήτηση με οδήγησε στην πρόταση ονομασίας οδού σε κεντρικό και ιδιαίτερο σημείο της πόλης μας. Εδώ που βρισκόμαστε σήμερα και δίπλα στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Ο Δήμαρχος Δράμας, κ. Χριστόδουλος Ματσάκος, με χαρά και ικανοποίηση αποδέχτηκε την πρόταση και έτσι σήμερα, σχεδόν 9 μήνες μετά, αφού ολοκληρώθηκαν οι σχετικές διαδικασίες, είμαστε όλοι εδώ να τιμήσουμε με αυτή την όμορφη τελετή τη μνήμη του. Αιωνία σου η μνήμη, μεγάλε Πόντιε και Έλληνα, Διαμαντή Λαζαρίδη. Ευχαριστώ. Ομιλία από τον Δήμαρχο Δράμας. Σεβαστέ εκπρόσωπε του Μητροπολίτη μας, συνάδελφοι του πρώτου και δεύτερου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης, επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Η πόλη μας σήμερα τιμά έναν εξαίρετο δραμηνό πολίτη, δάσκαλο, μελετητή και ερευνητή της ιστορίας του πολιτισμού, συγγραφέα, μέλος της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών, γέννημα θρέμα της Δραμηνής γης, τον κύριο Διαμαντή Λαζαρίδη. Ένας σεμνός άνθρωπος με πλούσια προσφορά στην ελληνική παιδεία, στον ελληνισμό του Πόντου και ιδιαίτερα στην παιδεία των αλυσμόνητων πατρίδων. Ένας αθεράπευτα νοσταλγός της ποντιακής γης και των ανθρώπων της. Άνθρωπος της πραότητας και της λεβεντιάς, της πίστης στο σύστημα ιδεών και αξιών του ποντιακού ελληνισμού. Ένας πραγματικός ευπατρίδης του ποντιακού ελληνισμού. Ο χαρακτήρας του συμπυκνώνεται στα λόγια του. Όταν του τηλεφώνησαν για να το ρωτήσουν σχετικά με κάποια στοιχεία της ζωής του, είπε: «Δεν θα ήθελα παρλάτες, λόγους, βραβεία. Ό,τι έκανα, το έκανα επειδή θεώρησα ότι αυτό επιβάλλει το καθήκον μου απέναντι στους προγόνους μας. Θα μου αρκούσε μια επιστολή να την παραλάβουν τα παιδιά και τα εγγόνια μου
σαν διαθήκη προς αυτά. Σήμερα, ως ελάχιστο φόρο τιμής στη μνήμη του για την μακροχρόνια παρουσία του στα γράμματα και στον πολιτισμό και για την συνεχή και ανιδιοτελή προσφορά του, ο Δήμος της Δράμας ονοματοδοτεί μια νέα οδό σε μνήμη αιώνια και σε ανάμνησή του για το έργο με το οποίο απέδειξε περίτρανα ότι σεβάστηκε το παρελθόν, τίμησε το μέλλον και άφησε πίσω του πλούσια παρακαταθήκη για τις επόμενες γενιές. Η κοινωνία της Δράμας, ο ελληνισμός, όλες και όλοι εμείς θα θυμόμαστε και θα τιμούμε πάντα τον Διαμαντή Λαζαρίδη. Αιωνία του η μνήμη. Σοβασμιωτάτου Μητροπολίτη Δράμας, αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, αξιότιμοι κύριοι Αντιδήμαρχοι, Πρόεδροι Δημοτικού Συμβουλίου, λοιποί Δημοτικοί Σύμβουλοι, εκπρόσωποι των Σωματείων των Ποντιακών, φίλοι και φίλες, λένε πως οι άνθρωποι πεθαίνουν μόνο όταν πάψουμε να τους θυμόμαστε. Και πώς να ξεχαστεί ο πατέρας μας, πώς να ξεχαστεί αυτός ο άνθρωπος που αγάπησε αυτό τον τόπο και αγαπήθηκε τόσο πολύ από όλους όσοι τον γνώρισαν. Περήφανος για την καταγωγή του, προοδευτικός στις ιδέες του, αγωνιστής και οραματιστής. Συνειρμικά οι λέξεις ποντιακός ελληνισμός φέρνουν στο νου πολλών τον πατέρα μας. Τον άνθρωπο που είχε ως σκοπό της ζωής του, ως καθήκον του όπως έλεγε, να μελετήσει και να αναδείξει την ιστορία των ποντίων και να συμβάλλει στη διατήρηση και τη διάδοση των εθήμων και της γλώσσας. Ένας δάσκαλος για τον οποίο μπορείς να γράψεις ολόκληρα βιβλία, αλλά και πάλι κάτι θα ξεχάσεις. Ακούραστος, με ενέργεια που έβαζε κάτω οι κοσάριδες και ένα χαμόγελο ζωγραφισμένο μονίμως στο πρόσωπό του, μας είχε πείσει όλους πως μπορούμε να μεγαλώνουμε χωρίς να γερνάμε, αφού όπως έλεγε, όταν κουβαλάς τη χαρά της ζωής δεν έχουν θέση τα γερατιά. Ιδιαίτερα σεμνός και ταπεινός ως χαρακτήρας, έλεγε πως δεν τον ένοιαζαν τα λόγια, οι έπαινοι και τα βραβεία, αλλά θα του αρκούσε μια επιστολή που θα έμενε στα παιδιά του και τα εγγόνια του. Σήμερα λοιπόν η πόλη της Δράμας, η γενέτειρά του, η πόλη που πολύ λάτρεψε, του επιφύλαξε την ύψιστη τιμή να δώσει το όνομά του σε δρόμο της πόλης. Είμαι σίγουρη πως ο ίδιος θα συμφωνούσε και θα χαιρόταν με αυτό, αφού το όνομά του θα φέρνει θύμησες στους παλιούς και θα εμπνέει τους νεότερους, τους συνεχιστές. Εκ μέρους της οικογενείας θέλουμε εκ βάθους καρδίας να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο κύριο Μαμσάκο, τους αντιδημάρχους, όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Ιδιαίτερα να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δεμερτζή που ανέλαβε τη διεκπεραίωση της όλης διαδικασίας και διοργάνωσης, και ακόμα τους ποντιακούς συλλόγους και τα σωματεία, τον πολιτιστικό οργανισμό του Δήμου Δράμας, την τοπική κοινότητα Σιδηρονέρου και όλους όσους καθιονδήποτε τρόπο συνέβαλαν ώστε να πραγματοποιηθεί η σημερινή εκδήλωση. Και φυσικά όλους τους παρευρισκομένους, φίλους, γνωστούς και αγνώστους. Σας ευχαριστώ. Αγαπητοί φίλοι, ο Διαμαντής Λαζαρίδης δεν είναι μόνο πολίτης της Ελλάδας, είναι αρκετά γνωστός στο εξωτερικό. Ταξίδεψε στην Ρωσία, κυρίως στις περιοχές όπου ζει ποντιακός ελληνισμός, στο Κάφκασο, στη Γεωργία, και η μνήμη του με την οδό αυτή τη σημερινή, για την οποία και εγώ ως φίλος του ευχαριστώ πάρα πολύ όσους ασχολήθηκαν με αυτό και κυρίως το Δήμο. Επειδή άξιζε
ο άνθρωπος αυτός. Θελήσαμε όλοι εσείς, εμείς και πολλοί άλλοι που σήμερα λείπουν να δημιουργήσουμε ένα κέντρο, πολιτιστικό κέντρο Διαμαντή Λαζαρίδη. Το καταστατικό το έχουμε δώσει προπολού στον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου και περιμένουμε την έγκρισή του. Υπάρχουν δυσκολίες, όπως είναι γνωστό, ξέρει καλά ο κύριος Δήμαρχος, ότι προς το παρόν αντιμετωπίζουμε θέμα της ιδιοκτησίας που βρίσκεται δίπλα από το σπίτι του Διαμαντή Λαζαρίδη, το οποίο θα περάσει στην κυριότητα του Δήμου, αν και μου είπε ο πρώην πρόεδρος, κύριε Δήμαρχε, ότι η γη, το οικόπεδο είναι της κοινότητας, της πρώην κοινότητας. Οπότε θα αρχίσουμε επισκευή, θα διατεθούν αρκετά χρήματα για να γίνει βιβλιοθήκη το διπλανό κτίριο, μουσείο το διπλανό κτίριο και βιβλιοθήκη το σπίτι του Διαμαντή, το οποίο ήδη είναι βιβλιοθήκη. Έχει πάρα πολύ, έχει θησαυρό βιβλίων, το οποίο θα θέλαμε στους σκοπούς του Ιδρύματος είναι να ψηφιοποιηθεί, ώστε επειδή οι αποστάσεις είναι μεγάλες, να μπορεί ο κόσμος να μελετά τα βιβλία από το σπίτι του. Με τον κύριο Πούλιο συνεννοήθηκα πριν από λίγες μέρες. Νομίζω ότι ο κορονοϊός παρέτεινε αυτή τη διαδικασία αναγνώρισης, έγκρισης του καταστατικού, οπότε θα δρομολογηθούν όλα με τη σειρά τους, όσο υπάρχετε εσείς, ο Δήμος Δράμας και οι άνθρωποι που τον αγαπούν, που σήμερα λείπουν. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Πανωσιολογιότατε κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρία Πρόεδρε της Δημοτικής Κοινότητας, κυρίες και κύριοι Αντιδήμαρχοι και συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, φίλες και φίλοι, θέλω να μεταφέρω την ευαρέσκεια και τον χαιρετισμό του Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης κύριου Μέτρου για την απόψινή εκδήλωση, γιατί ο Διαμαντής ο Λαζαρίδης, ο αείμνηστος, ήταν ένας πολίτης, όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος της Δράμας, που τιμούσε την γενέτειρά του, αλλά και τιμούσε και την περιφέρειά μας, την Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη στα πέρατα του κόσμου. Και είπε ο εκλεκτός φίλος, ο κύριος Βασίλης Χατζηθεοδωρής, για αυτό το σπίτι του, τη βιβλιοθήκη, που είχα τη χαρά και εγώ πολλές φορές να περάσω πολλές ώρες εκεί και να έχω ιστορίες να θυμάμαι, προσωπικά βιώματα. Δεν έχασε συναυλία ο αείμνηστος κ. Διαμαντής Λαζαρίδης από αυτές που δίναμε κατά καιρούς εδώ με την βυζαντινή μας χοροδία, τους δομέστικους. Ήταν πάντοτε εκεί στην πρώτη σειρά και πολλές φορές όταν είχε χρόνο με έπαιρνε τηλέφωνο και μου ζητούσε να του τραγουδήσω, να του ψάλω. Είχε ένα-δυο ύμνους και ένα-δυο τραγούδια αγαπημένα. Αυτό στη μνήμη του και για τα παιδιά του, κάποια στιγμή έτσι ιδιωτικά θα ήθελα να το μοιραστούμε. Συγχαρητήρια και πάλι στο Δήμο, στον πρόεδρο του Πολιτιστικού Οργανισμού που ανέλαβε την πρωτοβουλία. Θυμάμαι στην εξώδια ακολουθία στο Σιδηρόνερο ότι το είχε εκφωνήσει στον επικείδιο του λόγου και του αξίζουν συγχαρητήρια που το υλοποίησε μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα, μαζί βέβαια με όλη τη Δημοτική Αρχή αλλά και τους Δημοτικούς Συμβούλους. Συγχαρητήρια, αιωνία η μνήμη του Διαμαντή Λαζαρίδη. Απόδοση τραγουδιών από τους καλλιτέχνες Κώστα Θεοδωρίδη, Γεώργιο Ορφανίδη, Αντώνη Κηφορίδη και Αναστάσιο Μωυσιάδη. Θεοδοσιάδη.
Χρυσό